Σουάν από τα Foo Fighters, αποδέχομαι την πρόσκληση, όπως λέτε όλοι πλέον, από τον Αλέξανδρο Τιτκόφ και θα σας φτύσω με ένα 16άρι για να μην φτύσω σαν αλλού. Ο Βασίλης Λεβέντης εδώ, με το πλάνο περνάμε το μήνυμα το πολιτικό για να μάθετε μπαλίτσα. Λοιπόν, το beat είναι από το παλιό μικρού τους Army of the Pharaohs. Πλέον είμαι αλλού στους Δαφού. Εδώ έχουμε και τα lyrics που δεν φαίνονται λογικά, αλλά δεν πειράζει. Τώρα δεν ξέρω πως κάνει η κάμερα έτσι, είναι αυτά στο μπούτσα. Σκάει το beat τώρα. Low profile play. Σουάν 16άρια, ποιος γαμάει τα εξάρια? Στα μπιθμίλια για ζάρια, τα ξέρεις τα παπάρια μου. Το λαιμό σου γρατζουνάνε, ποιοι κλείνουνε γαμό. Μανιλίκοι σκάνε το γαμό, μανιλίκοι μας ζητάνε. Γι' αυτό ρουφιάνε Σουάν love. Το σκάω και συμπάρες μικρών παιδιών. Πάρουν λοιπόν Σουάν. Είναι αρρώστια το σκάω, μάγκα πιο συχνά για τον παλαιό Κώστα. Χώστα μου λένε τα φαινόμενα με τα χαμιστέρα λεγόμενα. Καθίστε φρόνημα, βλέπεις, σε έχω για γεύμα. Αλλά εσύ γίνε καρύβαλος, μήπως σκέψεις εις γκόμενα. Γουάκαμψη σε μάθανε γεώ, κι αυτό είναι πόρωση. Σου κόλλησα τη ρετσινιά με οξυγονοπόληση. Όρεξη, να με συμβουλευτείς. Μεγάλη μπουκιά φάε, μεγάλο γάρο αν πιείς. Yo. Αυτό και το κάνω πάσα, τώρα θέλω να ακούσω τον Κάιο και τον Νίκο, Ρέμι, Νικολάκη, όπως θέλετε πέστε, το ξέρουν αυτοί, κατάλαβαν αυτοί θα χώσουν. Αν δεν το κάνετε κουφάλες είστε μεγάλες. Όχι straight, πάλι straight είστε, αλλά είστε μεγάλοι μαλάκες, γιατί εγώ εκτέθηκα κουφάλες μέσα στη ζωή. Αυτά, όχι ομοφοβικά, γι' αυτό, όχι ομοφοβικά. Γεια.